Το Μουσείο Μπενάκη είναι γνωστό για τη συλλογή Οθωμανικών κεραμικών Ιζνίκ ή Νίκαιας από την πόλη της Μικράς Ασίας, που ήταν το κύριο κέντρο τον 16ο και τον 17ο αιώνα. Τα κεραμικά χαρακτηρίζονται από πολύχρωμα πλούσια σχέδια, όπως μπορούμε να δούμε στις προθήκες του Μουσείου Μπενάκη Ισλαμικής Τέχνης. Αυτό το πιάτο, ωστόσο, εκδίδεται στο Μουσείο Μπενάκη Ελληνικού Πολιτισμού εξαιτίας μιας ιδιαιτερότητάς του. Στη διακόσμησή του βλέπουμε ένα παραθαλάσσιο περίπτερο ανάμεσα σε δύο κυπαρίσια και λουλούδια. Αυτό είναι ένα θέμα το οποίο το βρίσκουμε πολύ συχνά στην Οθωμανική τέχνη. Ωστόσο, η ελληνική επιγραφή που βρίσκεται στο χείλος είναι ασυνήθιστη και σηματοδοτεί μια ιδιαίτερη παραγγελία. Γνωρίζουμε περίπου 20 περιπτώσεις Οθωμανικών κεραμικών με ελληνικές επιγραφές, οι οποίες είναι είτε αφιερώματα, είτε παραγγελίες από μοναστήρια ή από Έλληνες εμπόρους τον 17ο αιώνα. Το θρησκευτικό κείμενο «Κύριε σώσον τους ευσεβείς και επάκουσον ημών» ακολουθεί ημερομηνία 25 Μαΐου 1666. Δύο ακόμα πιάτα φέρουν την ίδια ημερομηνία, το ένα βρίσκεται στο Μουσείο Μπενάκη και το άλλο στο Βρετανικό Μουσείο στο Λονδίνο. Φέρουν τον ίδιο τύπο επιγραφής και παρόμοια διακόσμηση. Θεωρώ ότι αυτά αποτελούν τμήμα μίας παραγγελίας, η οποία έγινε για ένα σημαντικό γεγονός. Ζεύγια αφιερωματικών πιάτων βρίσκουμε και στα μοναστήρια του Αγίου Όρους, όπως τη Μονή Παντοκράτορος και Σιμονόπετρα. Τον 19ο αιώνα, αυτά τα πιάτα θεωρούσαν λανθασμένα ότι κατασκευάζονταν στη Ρόδο. Η εμφάνισή τους στις αγορές της Αλεξάνδρειας ενθουσίασε τους Έλληνες συλλέκτες, όπως τον Μπενάκη και τον Χριστόφορο Νομικό, ο οποίος πρώτος δημοσίευσε μελέτες για τα οθωμανικά κεραμικά στην ελληνική γλώσσα.